Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε σε άλλη μια εκπομπή Δοκούμενα TV On Demand, όπου συζητάμε διάφορα ζητήματα της ελληνικής τέχνης. Σήμερα το θέμα μας, Το μεγάλο θέμα, η Ντοκουμέντα 14. Ντοκουμέντα κομίτης. Ο κομίτης Έπεσε σαν κομίτης που λέει στη ζωή μου. Αυτό. Έτσι έσκασε και η Ντοκουμέντα που λέτε. Ντοκουμέντα 14. Στα αθηναϊκά πράγματα. Learning from Athens. Να μάθουν από την Αθήνα. Έτσι για να μάθεις που λέμε. Πες μας δυο λόγια, βάλε κάνε ένα intro για τους... Κοιτάξτε, η Ντοκουμέντα είναι ένα τεράστιο πράγμα. Ένα πολύ μεγάλο γεγονός. Για τα διεθνή εικαστικά πράγματα. Και έχουμε την τιμή, ας το πούμε, θα το δούμε βέβαια εμείς αυτό. Πόσο τιμή θα είναι. Τιμή, ξετιμή, γιατί όλα εδώ πληρώνονται, που λέμε αυτό. Έχουμε σοφές παροιμίες. Και τη φέρνουν, την κατεβάζουν στην Αθήνα, από το Κάσελ. Το Κάσελ, ξέρετε, είναι στη Γερμανία. Τι δουλειά τώρα έχει στην Αθήνα η Ντοκουμέντα, λοιπόν. Τι δουλειά λοιπόν έχει τώρα, με όλη αυτή την ανακατοσούρα την πολιτική και με όλη αυτή την πίεση από τα βόρεια, τα μερκελικά, σοϊμπλικά, σου λέει δεν την πάμε κάτω. Μάλιστα. Δεν την πάμε κάτω να δείξουμε αλληλεγγύη και ότι μοιραζόμαστε, γιατί το ντοκουμέντα ξέρεις τι χρήμα βγάζει, Δεν σου λέω και τι χορηγίες και είναι μεγάλο γεγονός. Που σημαίνει ότι είναι και λίγο σχέδιο όλο αυτό, σαν να μας λες. Εντάξει, εγώ δεν λέω ότι είναι σχέδιο, ακριβώς. Έχουν μια συνέχεια στο πόσο ρηξικέλευθα πολιτική δουλειά παράγουν, έτσι δεν είναι? Ναι. Ασχολούνται με πολλά πράγματα. Φυτέψανε πόσα δέντρα την προηγούμενη φορά. Φυτεύανε πάρα πολλά δέντρα. Το 70-80. Φυτεύουν δέντρα συνέχεια. Το 80 νομίζω, από την αρχή του 80 φύτευαν δέντρα. Και μάλιστα μου είχε πει. Και την άλλη φορά το κάνανε reenactment που λέμε, δηλαδή ξαναφυτέψαν. Έτσι. Γιατί είχαν δεν ξέρω αν ξέρεις, μου είχαν πει. Πολιτικό καλλιτέχνη. Ποιον? Τον αγαπούν πολύ αυτό, τον Boys. Ναι, σωστά. Αυτός έκανε και λίπια και γούνες και όλα, πολιτικά πράγματα. Οπότε και μετά βλέχτηκαν με όλα τα πολιτικά, ας πούμε, κινήματα μες στην τέχνη. Μάλιστα. Μέχρι και σήμερα. Και σήμερα γι' αυτό έρχονται και στην Ελλάδα, βέβαια, γιατί μυρίστηκαν ότι παίζει ψωμί εκεί κάτω. Πολιτικό ψωμί. Βέβαια. Και σου λέει αυτοί που είναι στις επάλξεις που λέμε, δεν θα πάμε να κάνουμε καμιά δουλειά με αυτούς. Μάλιστα. Γιατί πρέπει να είμαστε μέσα στα. Και να συζητήσουμε λίγο τι ακριβώς έχουν κάνει. Μιλάνε για την ηθαγένεια. Τους ενδιαφέρουν πολύ οι ηθαγενείς Έλληνες. Βέβαια. Και οι ανώμαλοι. Ναι, έχουν αυτό το. Συγγνώμη, οι queer που λέμε. Ναι. Τους ενδιαφέρουν ο γκέι γάμος. Όχι αυτά, δεν τους ενδιαφέρουν αυτά. Οι ανώμαλοι, πολύ ανώμαλοι. Πολλοί αυτοί που γαμάνε δέντρα, συγγνώμη. Ναι, είδα κάτι τέτοια. Κρύβονται κάτω στα χώματα, παίρνουν ενέργεια, παίρνουν σεξουαλική ενέργεια. Ανακαλύπτουν. Σαμανιστικές διαθέσεις δηλαδή και πάλι. Τέτοια πράγματα. Είναι μεγάλο κύμα αυτό τελευταία στην Ελλάδα, δηλαδή και με την Αμπράμοβιτ που έχουν φέρει τότε κλπ. Σωστά, συνδέεται. Η Ελλάδα είναι ένας τόπος τώρα που όλα αυτά ανθίζουν. Εκοσέξουαλ λένε το είπανε, οικολογική σεξουαλικότητα. Τρίβονται στα δέντρα και παίρνουν ενέργεια. Ναι. Επίσης είχαν βάλει μία άλλη, την είχαν βάλει μέσα είχαν σκάψει χώμα κάτω βαθιά σαν τάφο και τη βάλανε μέσα για να δείξει πώς θρηνεί η Ελλάδα. Και κάτι της βάλανε από πάνω ένα κουτί. Μάλιστα. Και πέραγες από πάνω να τη δεις και της έκανες. Τι γίνεται εκεί κάτω. Και ήταν και αυτή που χόρευε. Ήταν και μία που χόρευε. Και μία που πολύ καλή. Αυτή είναι δικιά μας, ξέρεις. Αυτή πολύ καλή. Είναι πολύ καλή. Αυτή δεν είναι ανώμαλη πολύ. Όχι. Δεν ήταν από αυτό το κομμάτι. Ήταν από το παραδοσιακό κομμάτι που δείχνανε παραδοσιακούς χορούς.
Ναι, και είχαν και τα ούλια, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Αυτή η κοπέλα ασχολείται με το χορό. Ασχολείται και με το χορό, αλλά αυτή καλλιτέχνηδα, πολιτικά. Αυτή σου λέει ξεκίνησε τους αγανακτισμένους. Α, μάλιστα. Βέβαια, οι αγανακτισμένοι από τέχνη. Θυμάμαι ότι είχε στους αγανακτισμένους νταούλια. Είχε και βέβαια, στην πάνω μεριά του συντάγματος είχε πάντα σχεδόν νταούλια. Είδες, ναι, και εγώ έτσι θυμάμαι. Εγώ θυμάμαι τα πιο. Τέλος πάντων, τα πιο. Την νότια μεριά θυμάσαι, λίγο την πιο πολιτική, Λίγο πιο πολιτική και θυμάμαι και κάποια εκεί δεξιά-αριστερά, λίγο κάτι κριτική, που φέρνουν και κάτι καλάθια. Βέβαια. Είχε από αυτά διάφορα, όλα. Διάφορα. Είχε όλα, αλλά είχε σίγουρα και τα ούλια. Βέβαια. Και αυτή η κοπέλα που λες, ναι. τώρα δεν το θυμάμαι 100%, αλλά είμαι αρκετά. Έχω την εντύπωση ότι ήταν αρκετά συνδεδεμένη. Είναι καλή κοπέλα. Και... Αυτή είναι ευαίσθητη κοπέλα και όπου πάει φωνάζει. Φωνάζει γιατί πήρε και το δίκιο. Μάλιστα. Και φωνάζει και λέει, εμάς δεν μας βλέπετε τόσα χρόνια και είναι και ανασχητά. Στην ντοκουμέντα δεν φώναζε βέβαια, έτσι χόρευε. Έκανε διαφορετική... Στην ντοκουμέντα, ναι, γιατί βρήκε το. Πώς λέει η Κίλη Σουντέτζερ, βρήκε το καπάκι. Έτσι, βρήκε δικό της περιβάλλον ωραίο να εκφράζεται. Μάλιστα. Και έκανε πιο ωραίο πράγμα, πιο γλυκό. Πιο λεπτό πράγμα. Μάλιστα. Έβαλε ένα ωραίο φορεματάκι, έτσι. Αέρινο. Και λίγο αρχαιοπρεπές. Βέβαια. Λίγο έτσι. Αλλά το απλό το αρχαιοπρεπές. Και αυτά τα παιδιά που παίζαν τα νταούλια. Και ήταν ένα παιδί νομίζω που έπαιζε νταούλια. 2-3 διαφορετικά εγώ είδα. 2-3 αλλάζανε. Δεν μπορούσαν γιατί αυτή είναι χώρευε ώρες. προπονημένη, ναι, αυτή δούλευε 24 ώρες. 24 ώρες χώρευε. Αυτή είναι από την παράδοση της Μαρίνας της Αμπράμοβιτς. Μάλιστα, που κάνει έτσι πολλά. Δεν κατουράνε και τέτοια. Δεν κατουράνε, τίποτα, δεν χέρι. Ναι, τίποτα, συγγνώμη κιόλας τώρα, δεν μ' αρέσουν αυτές. Ναι, δεν κάνουν τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Και θα σου πω και το άλλο. Δεν είναι. Αυτοί τώρα έχουν και αυτό το στυλ ότι να πάμε στο νότο. Learning from the south, πήρανε και το μαγαζί, το μαγκαζίνο. Ναι. Το κάνανε δικό τους ντοκουμέντα μαγκαζίν. Και σου λέει να δώσουμε φωνή και στους κάτω. Γιατί αυτοί, ξέρεις, Μεσόγειος πάνω, οι Βόρειοι νεκροί, όλα αυτά παίζουν μέσα στο παιχνίδι. Τι θέλουν δηλαδή τώρα αυτοί. Αυτοί θέλουν να δώσουν φωνή και στην περιφέρεια που λέμε. Όπως έκανε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Και λίγο περίπου όπως κάνανε και που λέγανε για την αποκέντρωση στη δεκαετία του 80, το Πασόκ. Έτσι. Που έλεγε φύγετε από την Αθήνα και γιατί... Και δεν βλέπεις που αυτό είναι γενικώς, είναι μεγάλο και κίνημα, χρόνια στην Ελλάδα. Τώρα το θυμηθήκανε. Σου λέει για να πάμε να στηρίξουμε, αλλά τώρα τι να σε κάνω. Γιατί είναι αργά. Γιατί είναι λίγο εκ του ασφαλούς που λέμε. Μάλιστα. Ιθαγενείς, τώρα το θυμήθηκες στον Ιθαγενή. Όταν τρώγαμε φασόλια στα χωράφια που ήσουν. Και έκοβε σύνταξη 15-15. Για πες. Καταλαβαίνω τι λες. Να πάνε στη Μέρκελ να τα πούνε. Πώς απαντάνε όμως οι καλλιτέχνες σε αυτή την... Είδες, η κοπέλα πάει, χορεύει. Σου λέει εμείς απελπισμένοι είμαστε. Αγανακτισμένοι είμαστε. Πάμε να το βγάλουμε ρε παιδί μου, να ξεδώσουμε. Yeah. Και όχι μόνο αυτό, αλλά αυτή έχει και ένα άλλο πιο σοβαρό. Μπορεί να δείχνει έτσι, ότι όχι μόνο να ξεδώσουμε, αλλά πατάει και σε αρχαία πράγματα. Μάλιστα. Και τότε που πηγαίνεις στα διονυσιακά, τα όρκια, στις τελετές, σε όλα αυτά είχαν αυτό που λέμε με συνεπέρνει ρε παιδί. Κοίταξε, τους Γερμανούς αυτά τους ενδιαφέρουν. Τους ενδιαφέρουν. Αν δεις όλη και νωρίτερα στον 20ο αιώνα. Είχαν γι' αυτόν που λέγω, τον Μπόρις. Έκανε γι' αυτό τέτοιο. Πιο παλιά τους ενδιαφέρουν. Παλιά. Ολυμπιακοί αγώνες, αυτά τους ενδιαφέρουν τους Γερμανούς.
το ελληνικό, ναι, η ελληνική ομορφιά τους ενδιαφέρει τους Γερμανούς. Βέβαια, εκείνη η κοπέλα πάρα πολύ καλή σκηνοθέτη. Βέβαια. Το είχε τιμήσει το σώμα, γιατί είχαν γίνει κάτι Ολυμπιακοί στο Βερολίνο τότε και είχαν κάνει ταινία για την Ολυμπιάδα. Βέβαια. Πολύ καλή ταινία. Και πολύ θεωρείται καλή. από τα αριστούργήματα. Αριστούργημα του κινηματογράφου και το λένε όλοι. Άλλο τα πολιτικά είναι άλλο θέμα, δεν έχει να κάνει. Ναι. Άλλο αυτό, αλλά το έργο το καλό φαίνεται. Ναι, αυτό κάνει και το τους έβαζε στη γραμμή και τέτοια. Δεν είδες που πάνε στο Κάσελ τώρα και θα στήσουν ολόκληρο Παρθενώνα, αυτό είναι. Α, βέβαια. Δεν το κατάλαβες εσύ. Βέβαια, ναι. Ναι, θα στήσουν Παρθενώνα. Όχι, έχω υπόψη μου ότι τους ενδιαφέρει τους Γερμανούς αυτή η αρχαία Ελλάδα, η κλασική Ελλάδα που λέμε. Αυτή το όχι, ξέρεις, τα πιο βασικά, τα πφό και τέτοια. Όχι αυτά τα ανώμαλα. Έχουν βέβαια και ανώμαλα, έχουν τώρα φέρει και τα ανώμαλα, βέβαια, ναι. Είναι περίεργο, δεν είναι. Κάνουν ένα συνδυασμό λίγο. Και εγώ προσπαθώ, ξέρεις, λίγο να μην μας πιάσουν και χαϊβάνια Αμερικανάκια εδώ πέρα. Ναι. Προσπαθώ να είμαι λίγο μας κόβει εδώ πέρα, αλλά εγώ τους εμπιστεύομαι τους δικούς μας εδώ πέρα. Βέβαια. Γιατί βλέπεις και αυτή η κοπέλα, η νόστιμη, η Φωκίδης. Ναι, αυτή είναι. Μεγάλο κεφάλαιο κι αυτή. Μεγάλο. Αυτή πολλά χρόνια το κάνει. Μαγκαζίνο. Ναι. Δικό της είναι το μαγαζίνο. Δικό της, βέβαια. Αυτή το ξεκίνησε. Και το τσιμπήσανε. Λέει αυτή είναι προχωρημένη. Αυτή είναι δικιά μας από πάνω, το ξέρεις. Από πού? Θεσσαλονίκη. Άντε. Ναι, Μακεδονίτησα από Πάπου προς Πάπου. Άντε. Βέβαια. Ωραία. Ναι. Και φαίνεται, είναι πιο. Αυτή είναι έχει κάτι. Κοσμοπολίτισσα. Ναι, είναι αυτό το θεσσαλονικιώτικο το παλιό που είχαμε εκεί πέρα, ξέρεις. Πολλές θρησκείες και τέτοια. Είναι γραμμένα. Βέβαια. Κρατάει δηλαδή από πολύ τώρα, παλιά. Βέβαια, εντάξει. Μου τα φουσκώνεις κιόλας, βέβαια. Τι είναι Εβραία, είναι αυτή? Δεν νομίζω να είναι Εβραία. Λες να είναι Εβραία. Δεν το έχω ψάξει, είναι αλήθεια. Λες να είναι από αυτούς που ξέφυγαν? Γιατί υποτίθεται ότι δεν έχει. Όχι ότι εμείς έχουμε τίποτα, αλλά δεν έχει εβραϊκό όνομα. Φιλοεβραία είναι σίγουρα. Είναι φιλοεβραία. Σίγουρα. Άμα δεις και από αυτά που κάνει. Δηλαδή, μια αλφα σχέση με το λόμπι έχει. Ναι, εντάξει. Η Θεσσαλονίκη είναι λίγο τέτοια πόλη, το ξέρεις. Ναι. Έχει αυτή την ιστορία. Τη λίγο. Είναι, ναι. Βεβαρημένη ιστορία. Η Αθήνα είναι λίγο πιο καθαρή. Από αυτό το πράγμα σίγουρα. Είναι λίγο πιο. Γι' αυτό και ήρθαν στην Αθήνα. Δεν πήγαν να κάνουν στη Θεσσαλονίκη ντοκουμέντα. Τώρα οι Γερμανοί θα πηγαίνανε στη. Γιατί σου λέει Θεσσαλονίκη θα πρέπει να πιάσουν για άλλα. Βέβαια. Ναι. Και ξέρεις, όχι ότι. Εντάξει, αυτά είναι και. Δεν βγούμε και. Απαλού, αλλά τέλος πάντων. Καταλαβαίνουμε τι λένε. Ναι. Τέλος πάντων. Και ήρθε και αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος έχει κάνει διάφορα, έχει γράψει βιβλία, έχει γράψει για διάφορα σεξουαλικά και ουσίες και τέτοια πράγματα. Ναι. Και αλλαγές και αυτός είχε άλλα. Εντάξει, ο άνθρωπος δεν με νοιάζει τι κάνει στα προσωπικά του. Είναι ανομαλός. Ναι, είναι λίγο. Αλλά λίγο ρε παιδί μου, γιατί τον βλέπει, μπορεί να σταθεί κιόλας. Δεν είναι σαν άλλους που είναι εντελώς. Ναι. Στέκεται αυτός κιόλας και εντάξει. Σοβαρός άνθρωπος δηλαδή. Δεν τον λέξει, είναι λίγο σοβαρός άνθρωπος. ντεμή που λέμε, ντεμή. Αμφί. Αλλά εντάξει. Τι κάνει τη δουλειά του. Έλεγε για την Μπέλου αυτός. Του αρέσουν αυτά τα. Του αρέσουν τα λαϊκά. Τα λαϊκά και αυτά τα αμφιλεγόμενα. Μάλιστα. Ωραία η Μπέλου. Ωραία φωνή. Καλή. Ωραία φωνή. Εμένα μ' αρέσει. Βαθιά φωνή. Μ' αρέσει. Και ξέρεις, άνθρωποι με έτσι τέτοιες ιδιαιτερότητες εμπνέονται. Βέβαια, εμπνέονται. Μάλιστα. Εμπνέονται από όλο αυτό το βάρος που φέρνουν μέσα τους. Και τους αγκαλιάζει και η κοινωνία μετά. Δηλαδή οι Έλληνες, ξέρεις τι, είμαστε ανοιχτόκαρδοι. Μπαίνουν όλοι την ακούνε. Βέβαια.
Και θα κάνει και fan club. Είδες όμως πάλι αυτό που σου έλεγα, οι Γερμανοί τους ενδιαφέρει. Τους ενδιαφέρει, Από τη δεκαετία του 70 ήδη είχαν το Βίκυ Λέανδρος και το Σιρτάκι και τέτοια που τα σπάγανε. Ναι, γενικά τους αρέσει αυτό το ελληνικό... Το touch. Το ταμπεραμέντο, Ναι, το ταμπεραμέντο, βέβαια. Το φιλότιμο. Γιατί έχει λήξει, δεν έχουν τέτοιο πράγμα. Πολύ σφιχτοί άνθρωποι. Μάλιστα. Ναι, τέτοια πράγματα. Θα μαζεύονται, σου λέει, θα πίνω και κανένα κρασάκι. Καμιά ρακή. Στα αγκάθια, ό,τι θες, όλα αυτά τα δικά μας τα ωραία και την Κρήτη πολλά. Και θα λένε και για την τέχνη, γιατί αυτά μες στη ζωή είναι όλα. Βέβαια. Και θα βοηθήσουν και τους, αυτό που λέμε, θα βοηθήσουν τους ηθαγενείς, εσένα, εμένα, το γιο σου είναι και καλλιτέχνη. Θα τον βοηθήσω να δούμε, δεν ξέρουμε. Ναι, για να δούμε. Έχει κάνει εκεί πέρα κάποιες αιτήσεις, δεν το απαντάνε. Δεν το απαντάνε. Είναι και αυτοί μωρέ απασχολημένοι πολύ, πολλά πράγματα. Έχουν πολλά. Τέλος πάντων, αυτά νομίζω απόψε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Νομίζω η ντοκουμέντα είναι ακόμη κάτι που θα μας αφορά. Μένετε. Θα μας αφορά και θα αφήσει μια... Και σε δεύτερο, τρίτο χρόνο. Πολύ. Θα τα δούμε. Γεια σας.